Βίντεο λοιπόν. Γιατί βίντεο και όχι κείμενο? Για τον προφανή λόγο ότι τα κείμενα πολύ συχνά μένουν αδιάβαστα. Και το συγκεκριμένο σχόλιο έχει να κάνει με κάτι επίκαιρο, κάτι που τελείωσε πριν λίγες μέρες. Ήταν η 17η Διεθνής Έκθεση Βιβλίου Θεσσαλονίκης. Ένας εντυπωσιακός αχταρμάς, θα μπορούσε να είναι ο τίτλος, σε μια συγκυρία πολύ δύσκολη, όπου μετράμε 100 νεκρούς τη μέρα. Ήταν πράγματι ανάγκη να γίνει, έστω και μετατεθειμένο? Ειλικρινά αναρωτιέμαι. Θα μου αντιτείνει κανείς ότι όμως ήταν μια κάποια λύση, έδωσε κάποια διέξοδο, πιθανότητα ισχύει. Αν και διατηρώ τις στάσεις μου για τη χρονική συγκυρία. Το δεύτερο είναι το Θεσσαλονίκης. Πλέον στον καινούργιο κόσμο της τηλεεργασίας, της τηλεεκπαίδευσης, της τηλεδιάσκεψης, ο προσδιορισμός ειλικρινά δεν λέει τίποτα. Ειδικά όταν μιλάμε για μια πόλη παρατημένη στην τύχη της και όπου ο ίδιος ο υπεύθυνος, ο πρόεδρος του Ελληνικού Ιδρύματος Πολιτισμού, επέλεξε στη λήξη του φεστιβάλ, την τελευταία μέρα του φεστιβάλ, να βγει από μια ωραιότατη οικία των Αθηνών για να κλείσει τις εκδηλώσεις και να μας αποχαιρετήσει μαζί με τον διευθυντή, κάποιον δημοσιογράφο. Για τα προσχήματα, την πρώτη μέρα, ένας περισσότερο παρουσιαστής και λιγότερο δημοσιογράφος ανέγνωσε, ως ήθιστε, τη λίστα των επισήμων. Βγήκαν οι επίσημοι, είπαν τα ωραία τους μηνύματα, ευλογήσαν τα γένια τους. Στην ουσία, τι μένει? Μένουν λίγες καλές περιπτώσεις, με ομιλητές που πράγματι τίμησαν το ρόλο τους. Μία από αυτές ήταν η εκδήλωση για τον Γιώργο Σουρή, για τον Δον Ζουάν, όπου πράγματι όχι απλά την παρακολούθησα, την έχω αποθηκευμένη στον υπολογιστή μου, για να επανέλθω μελλοντικός. Αλλά είδα δυστυχώς σε πολύ μεγάλο βαθμό εκδηλώσεις όπου φιλόλογοι δεν μπορούσαν καν να εκφέρουν το λόγο που αρμόζει. Το λόγο που αρμόζει στις σπουδές τους, στην προετοιμασία τους κτλ. Κόμπιαζαν, φαινόταν εκτός κλίματος, εκτός τόπου και χρόνου. Ίσως είναι το track της τηλεδιάσκεψης, ίσως επειδή αυτό όλο συνέβαινε πρώτη φορά, πολλοί θα επικαλεστούν την επίοικιά μας. Δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να υπάρχει επίοικια σε εκδηλώσεις που υποστηρίζονται από την πολιτεία και μάλιστα με χρηματικά ποσά διόλου ευκαταφρόνητα. Το συγκεκριμένο βγήκε από μια πλατφόρμα τηλεδιασκέψεων, συγκεκριμένη, ας μην κάνουμε διαφήμιση, με κάποια τεχνικά προβλήματα, αλλά αυτό είναι το λιγότερο. Για πρώτη φορά καταγράφηκαν οι εκδηλώσεις σε βίντεο τα οποία υπάρχουν για τους μελλοντικούς
μελετητές και νομίζω ότι αυτό που κυρίως καταγράφηκε είναι μια φτώχεια. Μια πνευματική φτώχεια, μια έλλειψη πρωτοτυπίας. Δεν είναι καθόλου τυχαία η αναφορά μου σε ένα σατυρικό ποιητή, γιατί η σάτυρα όλο και λιγοστεύει. Όλο και λιγοστεύει το χιούμορ στη λογοτεχνία, στην ποίησή μας. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, καταδεικνύει αυτή τη φτώχεια στην οποία αναφέρομαι. Επίσης το γεγονός ότι είδαμε να περιδιαβαίνουν στον χώρο του φεστιβάλ, έστω σε αυτόν τον εικονικό χώρο, οι ίδιοι και οι ίδιοι άνθρωποι, 2 και 3 και 4 φορές, να υπάρχει μια κυκλική ροή ομιλητών, προσκεκλημένων, σε πολύ διαφορετικά πεδία, από performances μέχρι παρουσιάσεις βιβλίων, μέχρι προβληματισμούς για το πού πάμε, πού βρισκόμαστε, πού οδηγεί ο δρόμος κτλ. Κατά σύμπτωση, τις πιο ωραίες παρουσιάσεις τις είδα από μη φιλολόγους. Και αυτό κάτι λέει. Προσωπικά δικό μου σεμινάριο, η δικιά μου σχολή δημιουργικής γραφής ήταν ο Ρένος, ο Αποστολίδης, ο Μακαρίτης. Οι περίφημες εκπομπές του στο κανάλι 5 και αργότερα σε άλλα μικρά τοπικής εμβέλειας κανάλια. Σε σύγκριση πάντα αναφέρομαι με τα τωρινά μας ήθη, όπου με 100, 120, 150 ανάλογα ευρώ κάποιοι προσφέρονται να σου μάθουν μετρική, να σου μάθουν πώς να εκφράζεις ποιητικά, να σου μάθουν πώς θα εμπνέεσαι, δεν ξέρω, να σου μάθουν να κάνεις brainstorming μαζί με ομοτέχνους σου και άλλα ωραία. Δεν ποτέ είχα ανάγκη μια έκθεση βιβλίου για να προμηθευτώ τα βιβλία μου, τα οποία αναγκαστικά ψάχνω να τα βρω στις πιο προσιτές τιμές που γίνεται. Όλο όμως το νταβαντούρι που γίνεται έχει το ενδιαφέρον του. Το διαδίκτυο είναι αυτό που έχει δώσει βήμα σε πολύ νέο κόσμο. Προσωπικά πιστεύω ότι η ποίηση και γενικότερα η λογοτεχνία αναπνέει στα ιστολόγια τις μέρες που μιλάμε, τα τελευταία χρόνια, αναπνέει σε site και πολύ λιγότερο, λυπάμαι να πω, στους εκδοτικούς οίκους. Αυτό νομίζω ότι φάνηκε και φαίνεται καθημερινά όλο και περισσότερο και μέσα από τις εκδηλώσεις της Διεθνούς Έκθεσης. Είναι χαρακτηριστικό το παράδειγμα ποιημάτων που ακολουθούν αυτόνομη πορεία και τα βρίσκεις μετά από χρόνια να διακινούνται ανάμεσα σε φορείς του διαδικτύου, οι οποίοι μάλιστα είναι εντυπωσιακό το πόσο τα σέβονται, το ότι αναφέρονται σχεδόν πάντα στο δημιουργό. Δηλαδή υπάρχει ένας κώδικας δεοντολογίας, ένας άγραφος κώδικας δεοντολογίας, ο οποίος τηρείται κατά γράμμα. Σε αντίθεση με πολύ γνωστούς λογοτέχνες, που όχι απλά δεν τηρούν τα προσχήματα, αλλά αποδεδειγμένα καταφεύγουν και στη λογοκλοπή. Έτσι. Ας μην αναφέρουμε ονόματα, νομίζω ότι καταλαβαίνόμαστε. Κάποτε είχα γράψει ένα σατυρικό στίχο, νομίζω από την τρίτη συλλογή μου, όπου λέω «Γιάννης κερνάει, Γιάννης πίνει και επιτροπή 7 πιγκουίνι». Εν κατακλείδη,
από τις μικρές φυλακές μας είμαστε ναυαγοί που στέλνουμε μπουκάλια στη θάλασσα. Δεν ξέρουμε αν τα μπουκάλια θα φτάσουν. Περιέχουν ένα μήνυμα. Δεν ξέρουμε ποιος θα τα βρει και αν θα τα βρει ποτέ. Αν θα χαθούν στο βυθό του ωκεανού. Αυτό που όμως αξίζει είναι, αν ποτέ βρείτε ένα τέτοιο μπουκάλι, να το ανοίξετε και να διαβάσετε προσεκτικά το μήνυμά του. Σας χαιρετώ.